Να ξεκινήσουμε με την κυρία Καγκανάτσου. Καλημέρα, καλώς ήρθατε σε όλους σας. Καλή σας μέρα, καλώς σας βρήκαμε. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε και εσάς για τη συμμετοχή. Πόσοι από εσάς ξέρετε καθόλου για διανοητική ιδιοκτησία και βιομηχανική ιδιοκτησία και έχετε έρθει καθόλου σε επαφή με αυτό το αντικείμενο? Όχι. Ωραία. Γιατί κάποιοι αν είχαν. Εντάξει, απλώς θα ακούγανε κάποια πράγματα λίγο παραπάνω. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε κάνοντας μια εισαγωγή στη διανοητική ιδιοκτησία για να δείτε τι συμπεριλαμβάνει η διανοητική ιδιοκτησία και μετά θα πω λίγο παραπάνω για την βιομηχανική ιδιοκτησία, που είναι το κομμάτι του οργανισμού βιομηχανικής ιδιοκτησίας. Λοιπόν, όταν λέμε διανοητική ιδιοκτησία, έτσι, είναι γενικά τα δικαιώματα των δημιουργών που προκύπτουν σαν αποτέλεσμα της ανθρώπινης σκέψης, της ανθρώπινης δημιουργικότητας. Η προστασία τώρα της διανοητικής ιδιοκτησίας μετατρέπει αυτά τα άειλα κεφάλαια, όπως λέμε, έτσι, σε αποκλειστικά δικαιώματα ιδιοκτησίας και κατ' επέκταση τα κάνει και οικονομικά κεφάλαια. Είναι ένα μέρος δηλαδή οικονομικού κεφαλαίου πέρα, ας πούμε, από την ακίνητη περιουσία. Έτσι, ή τα λεφτά. Είναι ένα κεφάλαιο. Οι πρώτοι που είχαν σκεφτεί το θέμα της διανοητικής ιδιοκτησίας, αλλά όσον αφορά την εκμετάλλευσή του, έτσι, και το ότι αποδίδει είναι οικονομικό κεφάλαιο, ήταν οι Έλληνες. Τότε στο κομμάτι της Μεγάλης Ελλάδας, που τώρα είναι η Νότια Ιταλία, στην πόλη που λέγεται Σίβαρη. Και όπως είχαν περιγράψει τότε, τι είχαν πει? Είχαν πει ότι αν κάποιος, η μάγειρας, οι ζαχαροπλάστες, βρει μια καινούργια συνταγή, τότε αυτός έχει το δικαίωμα σε αυτή τη συνταγή αποκλειστικά για ένα χρόνο και για ό,τι κερδίσει από αυτό. Αυτό γιατί το κάνανε? Δηλαδή είχαν από τότε, που ήταν περίπου γύρω στον 8ο αιώνα π.Χ., είχαν σκεφτεί και το οικονομικό όφελος, αλλά παράλληλα πώς θα δώσουν ένα κίνητρο και στους υπόλοιπους για να το εξελίξουν. Γιατί τώρα η αξία της διανοητικής ιδιοκτησίας και της προστασίας της είναι βασική? Είπαμε γιατί δημιουργεί μια ισχυρή θέση στην αγορά. Αυτό θα δείτε θα φανεί και από την παρουσίαση της κυρίας Γαλανού, που είναι από μια εταιρεία που δραστηριοποιείται σε αυτόν τον κλάδο και προστατεύει τη διανοητική ιδιοκτησία. Σου δίδει πρόσθετο εισόδημα γιατί μπορείς να δώσεις άδειες εκμετάλλευσης. Επίσης έχεις καλύτερο διαπραγματευτικό πλεονέκτημα, έτσι, γιατί να μπορείς να πάρεις κάποιες οικονομικές ενισχύσεις. Λειτουργεί και σαν εκφοβισμό σε κάποιους άλλους που προσπαθούν να καταπατήσουν τη δική σου διανοητική ιδιοκτησία και επίσης βοηθάει και στην τεχνολογική εξέλιξη. Κάποιος φτιάχνει κάτι, μετά κάποιος άλλος μπορεί να το δει και να το εξελίξει περισσότερο. Παράδειγμα, ας πάρουμε τα ποδήλατα. Εάν τα ποδήλατα δεν είχαν ποτέ, δηλαδή κάποιος δεν τα είχε πατεντάρει, δεν είχε δημοσιευθεί να το δει κάποιος άλλος, θα είχαμε μείνει ίσως το 1817, που τότε λέει είχε γίνει, ήταν ένα ξύλινο ποδήλατο, χωρίς πετάλια. Έτσι πήγαινε ο ποδηλάτης, ανέβηκε και κουνούσαν τα πόδια. Το απλώς είχες τις ρόδες και είχες λίγο παραπάνω όθηση. Μετά αυτό εξελίχθηκε. Έτσι μπήκαν τα πετάλια, μετά μπήκε η αλυσίδα, αν φτάσουμε εντάξει κάτω-κάτω, και τώρα βέβαια έχουμε και το ηλεκτρικό ποδήλατο. Έτσι βλέπετε την εξέλιξη σε ένα πεδίο που το ξέρουμε όλοι μας. Όσον αφορά τώρα τα οικονομικά ωφέλη που μπορεί να έχει κανείς, κάποια παραδείγματα. Η IBM είναι μία από τις εταιρείες οι οποίες δραστηριοποιείται πάρα πολύ, όχι μόνο στο να πατεντάρει τη διανοητική ιδιοκτησία. Εντάξει, δεν θα επισέλθω στα νούμερα, τα έχετε. Και για να μην το ξεχάσω μπροστά, υπάρχει ένα CD με όλες τις παρουσιάσεις, έτσι, οπότε δεν χρειάζεται να κρατάτε σημειώσεις. Εάν κάτι βέβαια από αυτά που λέμε δεν καταλαβαίνετε, εκείνη τη στιγμή μπορείτε να μας διακόψετε ερωτήσεις, θα έχουμε στο τέλος. Άρα έχουμε ένα παράδειγμα εταιρείας που ουσιαστικά έχει ένα μεγάλο κεφάλαιό της και ένα μεγάλα έσοδα παίρνει από τις άδειες εκμετάλλευσης και μάλιστα η IBM έχει και ένα ειδικό site που είναι, ανεβάζει τις πατέντες που έχει και τις δίνει, λέει, ποιοι ενδιαφέρονται για να δώσει άδειες εκμετάλλευσης. Έχει ειδικό site για άδειες εκμετάλλευσης. Μετά το Πανεπιστήμιο του Στάνφορντ ενεργοποιείται πάρα πολύ, όχι μόνο στο να πατεντάρει απλώς για να πατεντάρει, αλλά για να έχει έσοδα. Και υπολογίζεται ότι περίπου $100 εκατομμύρια ετησίως μπαίνουν στο Πανεπιστήμιο από άδειες εκμετάλλευσης προστατευμένων εφευρέσεων. Το ίδιο ισχύει και με το Πανεπιστήμιο του Ελσίνκη, όπου εκεί κάθε χρόνο ελέγχουν τα τμήματά τους τι παράγουν σε καινοτομία
ποια είναι δυνατόν να πάρουν πατέντες, να δώσουν άδειες εκμετάλλευσης και επίσης να κάνουν και start-up εταιρείες. Λοιπόν, όπως είπαμε, τα δικαιώματα διανοητικής ιδιοκτησίας είναι αποκλειστικά δικαιώματα στον δημιουργό και αυτά δίδονται από το κράτος, έτσι, και δίδονται για εφευρέσεις, μπορούν να δοθούν για σχέδια, εμπορικά σήματα, ποικιλίες φυτών και τα καλλιτεχνικά και λογοτεχνικά έργα. Θα πω επιτροχάδι που ανήκουν τα σήματα. Για την πνευματική ιδιοκτησία θα μας πει η κυρία Σταματούδη μετά το διάλειμμα και θα σας πω περισσότερο για τις πατέντες που αφορούν το ΝΟΒΗ. Ας δούμε όμως τα διαφορετικά είδη της διανοητικής ιδιοκτησίας και πώς χωρίζεται. Όταν λέμε διανοητική ιδιοκτησία εννοούμε βιομηχανική ιδιοκτησία, πνευματικά δικαιώματα και είναι και ένας άλλος κλάδος που είναι οι εμπιστευτικές επιχειρηματικές πληροφορίες. Εδώ είναι όταν λέμε εμπορικά μυστικά, θα έχουμε ένα παράδειγμα συμφωνίας εμπιστευτικότητας. Όσον αφορά τη βιομηχανική ιδιοκτησία, εδώ πάλι χωρίζεται, έχουμε τις εφευρέσεις. Κρατήστε τα λίγο αυτά στο μυαλό σας, γιατί θα έχουμε κάποια παραδείγματα για να δείτε πόσους τίτλους προστασίας μπορεί να έχει σε ένα αντικείμενο. Έτσι. Λοιπόν, στη βιομηχανική ιδιοκτησία επανέρχομαι, είναι οι εφευρέσεις, όπου εδώ έχουμε τα διπλώματα, τα πιστοποιητικά υποδείγματος χρησιμότητας και οι ποικιλίες φυτών. Στο ΝΟΒΗ είναι τα διπλώματα, τα πιστοποιητικά και μετά τα βιομηχανικά σχέδια που θα δείτε εδώ είναι οι αισθητικές δημιουργίες. Θα πούμε και γι' αυτά λίγο. Επίσης είναι τα σήματα, που εδώ ξέρετε τα εμπορικά σήματα, αυτό που λέμε το trademark. Έτσι. Επίσης είναι οι γεωγραφικοί προσδιορισμοί και ονομασίες προέλευσης. Είπαμε ότι είναι πνευματική ιδιοκτησία, δηλαδή διανοητική έχουμε βιομηχανική και πνευματική. Πνευματική είναι τα πνευματικά δικαιώματα που θα μας μιλήσει η κυρία Σταματούδη από τον Οργανισμό Πνευματικής Ιδιοκτησίας. Λοιπόν, όταν λέμε το εμπορικό σήμα, αυτό υπάγεται στη Γενική Γραμματεία Εμπορίου, έτσι, δεν είναι κάτω από τον ΟΒΗ και είναι, όπως είπαμε, το trademark, δηλαδή είναι το σύμβολο ή εικόνα μιας επιχείρησης. Είναι γενικά μια γραφική παράσταση που μπορεί να διακρίνει τα προϊόντα μιας επιχείρησης από κάποια άλλα. Εδώ βλέπετε κάποια ενδεικτικά παραδείγματα. Εντάξει, όλοι ξέρουμε την ασπιρίνη, ξέρουμε το στυλό, το BIC και συνήθως το βλέπετε με το σηματάκι που είναι το R, Registered Trademark ή το TM. Το trademark συνήθως αυτό είναι όταν είναι στην Αμερική. Είπαμε ότι έχουμε γεωγραφικούς προσδιορισμούς και ονομασίες προέλευσης. Αυτά ανήκουν στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Έτσι, όπου εδώ προσδιορίζουν την περιοχή αλλά και την ποιότητα ενός γεωγραφικού προϊόντος ή τροφίμου. Παραδείγματος χάρη, ξέρουμε τον κρόκο Κοζάνης, εντάξει, τη φέτα που έχει πάρει πιστοποίηση, το Κουνκουάτ και Κέρκυρας και άλλα. Και τέλος έχουμε τις φυτικές ποικιλίες, που και αυτό είναι βιομηχανική ιδιοκτησία, όπου εδώ προστατεύονται οι ποικιλίες όλων των βοτανικών γένων και ειδών. Έτσι. Και εδώ έχουμε το κοινοτικό γραφείο που είναι για τις ποικιλίες και το διεθνές γραφείο. Αυτά όσον αφορά τους τίτλους προστασίας που δεν καλύπτονται από το ΝΟΒΗ. Ερχόμαστε τώρα στον Οργανισμό Βιομηχανικής Ιδιοκτησίας. Ο οργανισμός ιδρύθηκε το 1987, έτσι, είναι αυτοχρηματοδοτούμενος, είναι νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, απλώς έχει δώσει την αποκλειστικότητα το κράτος για να μπορεί να δίνει τους τίτλους, δεν μπορεί δηλαδή να είναι καθαρά ιδιωτικό τομέας, και τώρα υπάγεται κάτω από το Υπουργείο Παιδείας. Παλιά ήμασταν κάτω από το Υπουργείο Ανάπτυξης. Λοιπόν, τι είναι εφεύρεση? Το βασικό εδώ είναι ότι οτιδήποτε έχει τεχνικό χαρακτήρα ή όπως λέμε δίνει λύση σε κάποιο τεχνικό πρόβλημα. Αυτό είναι το βασικό θέμα για να μπορέσει κάτι να είναι εφεύρεση και να μπορέσει να πάρει δίπλωμα επιστοποιητικό. Βασική προϋπόθεση που πρέπει να την ξέρουν όλοι πριν κάνει κανείς κάποια κατάθεση. Δεν αποκαλύπτει σε οποιοδήποτε τρίτο το περιεχόμενο της εφεύρεσης. Έτσι, διότι θα δείτε μετά, μπορεί κάποιος άλλος να έρθει πριν από αυτόν να το καταθέσει, οπότε έχει χάσει οποιοδήποτε δικαίωμα. Θα σας πει λίγο παραπάνω για τη στρατηγική που πρέπει κάποιος να ακολουθεί ή να την έχει στο μυαλό του ο συνάδελφος ο κύριος Βανέρ. Σε ποιον ανήκει τώρα η εφεύρεση? Δικαίωμα γενικά σε τίτλο βιομηχανικής ιδιοκτησίας έχουν ο εφευρέτης ή ο δικαιούχος. Εάν τώρα έχουμε περισσότερους από έναν που έχουν κάνει μία εφεύρεση αλλά είναι όλοι από κοινού, τότε το δικαίωμα ανήκει σε όλους εξ αδιαιρέτου. Εάν το έχουν κάνει όμως διαφορετικά, δηλαδή υπάρχει μία ομάδα ή δύο άτομα εδώ και υπάρχουν και άλλα δύο άτομα στη Γερμανία που έτυχε
να κάνουν το ίδιο πράγμα. Εδώ το δικαίωμα θα ανήκει σε αυτόν που καταθέσει πρώτος. Έτσι, οπότε αυτό είναι βασικό. Ειδικά στα πανεπιστήμια, πριν κάνουν τις δημοσιεύσεις, ειδικά αν είναι κάτι νέο έτσι, και έχει εφαρμογή, θα πρέπει να κάνουν πρώτα να προστατεύουν μέσω διπλώματος ευρεσιτεχνίας. Διότι αν κάνουν τη δημοσίευση, έχουν χάσει το δικαίωμα του νέου, ακόμη και αν είναι οι ίδιοι. Έτσι, αυτό είναι ένα βασικό κομμάτι που το τονίζουμε στην ακαδημαϊκή κοινότητα. Τώρα, εάν κάποιος δουλεύει κάπου, έτσι, έχουμε την υπηρεσιακή εφεύρεση, οπότε και αν προκύπτει από το συμβόλαιο ότι αυτός ο άνθρωπος δουλεύει για μένα και ό,τι προκύψει όσον αφορά εφεύρεση, δηλώνει το συμβόλαιο ότι ανήκει στην εταιρεία, εκεί ανήκει στην εταιρεία. Όταν είναι υπάλληλος, έτσι, και είναι προϊόν αυτό που λέμε συμβατική σχέση εργοδότη-εργαζόμενο. Εάν είναι εξαρτημένη η εφεύρεση, δηλαδή είναι εφεύρεση που έχει γίνει από εργαζόμενο, χρησιμοποιώντας τα μέσα της επιχείρησης, χωρίς όμως να προκύπτει ρητά από το συμβόλαιό του, έτσι, τότε ανήκει κατά 40% στον εργοδότη, 60% στον εργαζόμενο και η αίτηση συνυποβάλλεται. Οφείλει εκεί ο εργαζόμενος να ενημερώσει τον εργοδότη. Αν ο εργοδότης πει ότι εμένα δεν με ενδιαφέρει να καταθέσω, τότε μπορεί από μόνος του να καταθέσει ο εφευρέτης και να έχει το αποκλειστικό δικαίωμα. Λοιπόν, πάμε λίγο στους κύριους τίτλους προστασίας. Τι καλύπτει δηλαδή ο Οργανισμός Βιομηχανικής Ιδιοκτησίας? Οι κύριοι τίτλοι είναι το δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, το πιστοποιητικό υποδείγματος χρησιμότητας και το βιομηχανικό σχέδιο. Θα πω λίγα λόγια και για τους τρεις τίτλους. Το δίπλωμα ευρεσιτεχνίας είναι ότι χορηγείται, καταρχάς πρέπει να είναι νέο, να έχει εφευρετική δραστηριότητα, βιομηχανικά εφαρμόσιμα, αυτά τα οποία έχουμε εφεύρει, μπορεί να αφορά προϊόν, μέθοδο ή χρήση. Αυτό είναι βασικό διότι διαφέρει από το πιστοποιητικό. Ισχύει για 20 χρόνια με την προϋπόθεση βέβαια ότι καταβάλλονται τα ετήσια τέλη προστασίας. Έτσι, μπορεί κάποιος να σταματήσει να πληρώνει τέλη προστασίας στα 10 χρόνια ή στα 5, διότι θεωρεί ότι αυτό που εφεύρε σταμάτησε, δηλαδή σταμάτησε να έχει, δεν τον ενδιαφέρει από αυτό το διάστημα και μετά. Όταν όμως σταματήσει να πληρώνει, σημαίνει ότι γίνεται κοινόχρηστο. Μπορεί οποιοδήποτε να το χρησιμοποιήσει, να το εκμεταλλευτεί. Και επίσης το δίπλωμα ελέγχεται το νέο της εφεύρεσης. Έτσι, γίνεται έκθεση έρευνα στον Οργανισμό Βιομηχανικής Ιδιοκτησίας για να βρεθεί το νέο της εφεύρεσης. Τα διπλώματα ευρεσιτεχνίας μπορεί κάποιος να κάνει κατάθεση εθνική, δηλαδή στην Ελλάδα ή σε κάποια άλλη χώρα, αν τον ενδιαφέρει μεμονωμένα. Μπορεί να είναι ευρωπαϊκή. Θα πούμε λίγα λόγια για το ευρωπαϊκό δίπλωμα, λίγο για τη διαδικασία. Και μπορεί να κάνει και διεθνή αίτηση, όπου εδώ είναι χώρες της Ευρώπης, αλλά και χώρες εκτός. Το πιστοποιητικό, εδώ το πιστοποιητικό χορηγείται κυρίως για αντικείμενα, συσκευές, μηχανήματα, δηλαδή δεν μπορούμε να έχουμε μέθοδο και δεν μπορούμε να έχουμε χρήση στα πιστοποιητικά. Ισχύει για 7 χρόνια και εδώ δεν ερευνάται το νέο. Δηλαδή φέρει την ευθύνη ο καταθέτης να έχει ψάξει από πριν, να δει ότι αυτό δεν προϋπάρχει. Αν δεν το έχει κάνει, βγει το πιστοποιητικό και βρεθεί κάποιος τρίτος και του πει «Μα εγώ ή το έχω κυκλοφορήσει, έχω έρθει πριν από σένα», αποφασίζεται στα δικαστήρια. Ποιος μπορεί να έχει την εκμετάλλευση, την αποκλειστικότητα. Η διαδικασία χορήγησης, πολύ χοντρικά, κατατίθεται τα απαραίτητα στοιχεία, θα σας πει ο συνάδελφος τι χρειάζεται, γίνεται η κατάθεση στον ΟΔΗ, εφόσον πληρούνται οι τυπικές προδιαγραφές, παίρνει η ημερομηνία κατάθεσης, οπότε από την επομένη της ημερομηνίας ξεκινάει και η προστασία. Δεν χρειάζεται δηλαδή να ολοκληρωθεί η διαδικασία στον ΟΔΗ για να έχει κάποιος προστασία. Ξεκινάει την επομένη της ημερομηνίας κατάθεσης. Γίνεται ένας τυπικός έλεγχος, γιατί μπορεί να χρειαστεί να γίνουν διορθώσεις ή να λείπουν κάποια στοιχεία, οπότε έρχονται αυτά τα στοιχεία, μπορεί να τα φέρει ο εφευρέτης στους 4 μήνες και κατόπιν μετά το τετράμινο σταματάει, δεν μπορεί να βάλει επιπλέον συμπληρωματικά. Βέβαια, στο τετράμινο δεν σημαίνει ότι μπορεί να βάλει καινούργια στοιχεία. Τα στοιχεία της εφεύρεσής του πρέπει να είναι από την αρχή που παίρνει ημερομηνία κατάθεσης. Διορθώσεις μπορεί να κάνει, επέκταση δεν μπορεί να κάνει. Έτσι. Μετά το τετράμινο μπαίνει στη διαδικασία από τους εξεταστές του ΟΔΗ να γίνει η έκθεση έρευνας. Δηλαδή να κοιτάξουν εάν αυτό το οποίο έχει καταθέσει κάποιος είναι νέο. Οπότε το αποστέλλεται μετά η έκθεση έρευνας, κάνει τις παρατηρήσεις του, εάν έχει, και βάσει των παρατηρήσεων εκδίδεται και η τελική έκθεση έρευνας και μετά χορηγείται το δίπλωμα.
Τα βιομηχανικά σχέδια, αυτό το οποίο πρέπει να ξέρετε, το πιο χαρακτηριστικό είναι ότι είναι καθαρά η εξωτερική εικόνα. Δεν είναι ούτε πώς έχει κατασκευαστεί κάτι, ούτε πώς μπορεί να λειτουργεί. Δηλαδή, πώς είναι η εξωτερική εικόνα, ας πούμε, αυτού του μπουκαλιού. Έτσι, παίρνουν φωτογραφίες και καταθέτει, είναι η καθαρά αισθητική δημιουργία. Η πρώτη ισχύ είναι ανά 5 χρόνια, αλλά έχει τη δυνατότητα να το ανανεώνει μέχρι μέγιστη ισχύ τα 25 χρόνια. Μπορεί να κάνει διεθνή καταχώρηση σχεδίων. Είναι στον οργανισμό που εδρεύει στη Γενέβη, που είναι στο WIPO, που είναι εκεί και για τις διεθνείς αιτήσεις. Και επίσης μπορεί να κάνει και κοινοτικό βιομηχανικό σχέδιο με μία αίτηση, όπου εκεί ισχύει για όλες τις χώρες που είναι μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και εκεί αυτό γίνεται στο γραφείο του Αλικάντε. Δεν χρειάζεται να ξέρετε κάτι άλλο για το βιομηχανικό σχέδιο. Να δούμε τώρα λίγο παραδείγματα μέσα από τους τίτλους που είπαμε γενικά. Αυτό βλέπετε τι μπορεί να έχει. Μπορείτε να μου πείτε σαν παράδειγμα τι θα μπορούσε να έχει αυτό. Πιστεύετε ότι θα είχε δίπλωμα ευρεσιτεχνίας? Δεν λέω ότι είναι, το βλέπετε, απλώς για να ξυπνήσουμε λίγο. Θα μπορούσε να έχει πατέντα, τι πιστεύετε, αυτό? Δεν θέλετε να μιλήσετε. Ντρεπόσαστε? Αυτή που έχει χρήσει αυτό το πράγμα, δεν θα είναι... Σωστό. Μπορεί να έχει πατέντα. Σωστό είναι αυτό. Μετά πάμε εδώ στην Coca-Cola. Τι θα μπορούσε να έχει η Coca-Cola από αυτά που είπαμε? Θα τα πω επί τροχάδι, γιατί μου φαίνεται τι χρόνο έχω κιόλας, για να ξέρω. Λίγο δηλαδή. Να τελειώσω, να πάω στο τέλος. Λοιπόν, συνεχίζω. Εδώ είναι το CD. Έτσι, ήταν πατέντα από τη Sony και από τη Philips, αλλά ήταν αρχικά για ηχογράφηση. Μετά εξελίχθηκε όσον αφορά το CD-ROM για καταγραφή αρχείων. Και μετά έγινε το DVD. Έτσι, και τα τρία είναι πατενταρισμένα. Η Coca-Cola. Εδώ, αν θυμόσαστε, σας είπα στους διάφορους τίτλους προστασίας, σας είπα ότι υπάρχουν και τα εμπορικά μυστικά. Η Coca-Cola τι έχει κάνει? Έχει πατεντάρει το trademark, που μάλιστα και ήδη λένε ότι και μόνο με το trademark, μόνο τα έσοδα που έχουν, ας πούμε, είναι πάρα πολλά, θα μπορούσε να επιβιώσει. Τη σύσταση όμως, τη σύνθεση της Coca-Cola δεν έχει βγει καθόλου προς τα έξω. Αυτό είναι εμπορικό μυστικό. Έχει δεσμεύσει δηλαδή όλους τους εργαζόμενους που είναι άμεσα, που συνδέονται με την παραγωγή της Coca-Cola. Με συμβόλαιο εμπιστευτικότητας, οπότε αυτό είναι εμπορικό μυστικό, δεν έχει διαρρεύσει και παραμένει στην εταιρεία. Δεν έχει κάνει δηλαδή εδώ πατέντα. Εδώ με τις πατέντες τι είναι, αν κάποιος δηλαδή θα μπορούσε να βρει, κάνοντας αυτό που λένε reverse engineering, αποσυνδέοντας το δικό σου, θα μπορούσε να το βρει, πώς το έχεις φτιάξει, εκεί συμφέρει να έχεις πατέντα. Εάν είναι δύσκολο να το βρει, τότε συμφέρει να το έχεις εμπορικό μυστικό. Και βέβαια εδώ έχουν καταθέσει επίσης βιομηχανικό σχέδιο όσον αφορά το μπουκάλι της Coca-Cola. Άρα βλέπετε διαφορετικούς τίτλους. Το πλυντήριο, το γνωστό σε όλους. Εδώ μπορεί να έχει ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς. Έτσι, μπορεί να έχει πατέντα, μπορεί να έχει βιομηχανικό σχέδιο για το σχέδιο, μπορεί να έχει τα πνευματικά δικαιώματα, που να είναι καθαρά οι οδηγίες, το software, τα εγχειρίδια λειτουργίας και μπορεί να έχει και το εμπορικό σήμα. Έτσι, εδώ είναι, ας πούμε, εντάξει, μια συγκεκριμένη εταιρεία. Το ίδιο ισχύει και με τα κινητά τηλέφωνα. Παρομοίως, τα κινητά τηλέφωνα μπορεί να έχει σήμα, το trademark, έτσι, του τηλεφώνου, δίπλωμα, όπου εδώ είναι πώς επεξεργάζονται τα δεδομένα, όχι το λογισμικό. Το λογισμικό αυτό καθεαυτό θα μπορούσε να είναι, αν θέλανε, ή εμπορικό μυστικό ή να είναι copyright. Έτσι. Και επίσης είναι και το σχήμα του κινητού. Λοιπόν, ένα άλλο χαρακτηριστικό των διπλωμάτων όταν κατατίθεται είναι ότι δημοσιεύονται. Ο μέγιστος χρόνος που μπορεί να μείνει απόρριτο είναι 18 μήνες. Η δημοσίευση έχει την έννοια ότι το βλέπουν τρίτη μετά τη δημοσίευση, έτσι, και μπορεί, αν θέλει κάποιος να εξελίξει κάτι περαιτέρω, αυτό το κάνει γιατί βλέπει πώς είναι γραμμένο, τι κάνει αυτή η εφεύρεση και αν χρειάζεται κάποια τροποποίηση ή εξέλιξη. Όπως βλέπετε, είναι 18 μήνες μετά την κατάθεση, εφόσον είναι η πρώτη κατάθεση. Εάν κάποιος έχει καταθέσει πριν σε άλλη χώρα και ύστερα, ας πούμε, έρχεται στην Ελλάδα, αυτό που λέμε προτεραιότητα, θα πούμε λίγο για το ευρωπαϊκό, είναι 18 μήνες μετά την πρώτη προτεραιότητα. Άρα πάλι μετά από την πρώτη κατάθεση σε οποιαδήποτε χώρα. Ή μετά τη χορήγηση του τίτλου, εφόσον η χορήγηση του τίτλου προηγηθεί του 18 μήνου.
Δηλαδή, αν ο τίτλος έχει τελειώσει η διαδικασία και τελειώσει στους 12-13 μήνες, δεν θα περιμένει κανείς το 18μηνο, έτσι, δημοσιεύεται πριν. Αυτή είναι η μόνη περίπτωση που μπορεί να δημοσιευθεί κάτι πριν. Λοιπόν, εδώ είναι κάποιες επιπλέον αρμοδιότητες του ΟΒΗ. Δίνονται και άλλοι τίτλοι, εντάξει, καταγραφή, τοπογραφία σημειαγωγών. Εδώ ζήτημα να έχουμε 1 με 2 καταθέσεις, οπότε δεν το χρησιμοποιούν πολύ. Συμβάσεις μεταφοράς τεχνολογίας. Όταν κάποιος πουλάει τεχνολογία ή αγοράζει για να έχει οποιοδήποτε δικαίωμα σε περίπτωση δικαστικής διένεξης, πρέπει να το φέρει στον ΟΒΗ μέσα σε 1 μήνα από τότε που θα κάνει τη σύμβαση. Επίσης, δίνονται συμπληρωματικά πιστοποιητικά για φάρμακα και φυτοφάρμακα, γιατί στα φάρμακα δίδεται μια επιπλέον προστασία πέρα των 20 ετών για ένα μέγιστο χρόνο μέχρι 5 χρόνια. Και επίσης παραλαμβάνουμε ευρωπαϊκές αιτήσεις, διεθνείς αιτήσεις, έτσι, εκδίδεται το μηνιαίο έντυπο που δημοσιεύονται όλα τα διπλώματα, πιστοποιητικά, σχέδια και τα ευρωπαϊκά και απονέμονται βραβεία. Έχω λίγο χρόνο να πω για τα ευρωπαϊκά και τα διεθνή. Λοιπόν, εδώ είναι καλά ένα στατιστικό να δείτε περίπου την τάξη μεγέθους, το τι κατατίθεται. Οι εθνικές καταθέσεις είναι εδώ, τα εθνικά διπλώματα, έτσι, βλέπετε ότι κυμαίνονται και στις 2 χρονιές 2009-2010 γύρω στα 700 με 800. Το μεγαλύτερο όμως κομμάτι και τα περισσότερα έσοδα για μας είναι τα ευρωπαϊκά διπλώματα. Αυτά είναι όσοι έχουν κάνει κατάθεση στο Ευρωπαϊκό Γραφείο, δηλώνουν την Ελλάδα σαν χώρα προστασίας, φέρνουν τα διπλώματα εδώ και φυσικά για να συνεχίσουν να ισχύουν πρέπει να καταβάλουν κάποια τέλη. Οπότε και εμάς τα περισσότερα έσοδα από αυτό βλέπετε ότι κυμαίνεται γύρω στις 3.000. Έχουν πέσει λίγο σε σχέση με τα αρχικά χρόνια, ήταν γύρω στα 4-4,5, αλλά συνεχίζει να είναι έτσι ψηλός ο αριθμός των διπλωμάτων που έρχονται και θέλουν να έχουν προστασία στην Ελλάδα. Τώρα, όσον αφορά για το ευρωπαϊκό δίπλωμα, έτσι, δεν θα μπω σε λεπτομέρειες το τι χρειάζεται, θα πάω κατευθείαν στη διαδικασία που μπορεί να γίνει μέσω του δικού μας γραφείου, δηλαδή η αρχική αίτηση για να πάει για το ευρωπαϊκό, έρχεται κανείς στον ΟΒΗ. Εδώ τι κάνει κάποιος, μπορεί να κάνει εθνική αίτηση, να κάνει την κατάθεση σήμερα και έχει περιθώριο 12 μήνες να το σκεφτεί αν θέλει να πάει σε οποιαδήποτε άλλη χώρα. Πιθανόν σε αυτούς τους 12 μήνες να έχει και την έκθεση έρευνας. Έτσι. Δεν είναι απαραίτητο, αλλά πιθανόν ότι έχει. Απλώς του δίνεται 12 μήνες και έχει αυτό που λέμε προτεραιότητα. Δηλαδή, όταν πάει μετά σε 12 μήνες στο Ευρωπαϊκό Γραφείο για να κάνει την αίτηση, όταν θα ψάξουν εκεί την έκθεση έρευνας, πιάνει ότι έχει προτεραιότητα από την πρώτη κατάθεση που είχε κάνει στην Ελλάδα. Και γι' αυτό και του συμφέρει να το κάνουν αυτό. Οπότε γίνεται η κατάθεση μέσω του γραφείου, ακολουθεί η πρώτη έρευνα του Ευρωπαϊκού Γραφείου. Βγαίνουν τα αποτελέσματα. Εάν βρεθεί ότι προϋπάρχουν κάποιες προγενέστερες εφευρέσεις και πρέπει να γίνει τροποποίηση, εκεί το Ευρωπαϊκό Γραφείο επιτρέπει να κάνει τροποποίησεις, να τροποποιήσει τις αξιώσεις. Θα ακούσετε τι είναι αξιώσεις, κατόπιν από τον κύριο Βανέλ. Οπότε, εάν πρέπει να γίνει τροποποίηση, γίνεται τροποποίηση. Βγαίνει ένα δίπλωμα που δεν έχει αυτό που λέμε στην έκθεση έρευνας, άλλα διπλώματα να τον χτυπάνε όπως λέμε, ή να του καταρρύπτουν το νέο, έτσι, και εκδίδεται το δίπλωμα. Όσον αφορά τώρα για τη διεθνή αίτηση, εδώ είπαμε, αν θυμόσαστε, ότι είναι χώρες, είναι η Ευρώπη, δηλαδή καλύπτεται το ευρωπαϊκό, έτσι, χώρες της Ευρώπης, δεν είναι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι της Ευρώπης, και επίσης καλύπτονται και χώρες εκτός. Εδώ τώρα η διαδικασία τι είναι, πάρει ισχύ, κάνεις την εθνική αίτηση, παίρνεις την προτεραιότητα και μετά πάλι μέσω του ΟΒΗ κάνεις τη διεθνή αίτηση που πάει στο γραφείο του WIPO, γίνεται η πρώτη έρευνα εκεί και κατόπιν σπάει αυτή η αίτηση, δεν είναι δίπλωμα, δηλαδή το Διεθνές Γραφείο δεν εκδίδει διεθνές δίπλωμα. Έτσι. Σπάει η αίτηση στο Ευρωπαϊκό Γραφείο, οπότε πάει η Ευρωπαϊκή αίτηση και θα βγει Ευρωπαϊκό δίπλωμα εφόσον ορίζονται κάποιες χώρες της Ευρώπης και κατόπιν πάει μετά μεμονωμένο και στις άλλες χώρες, παραδείγματος χάρη Αμερική, αν θέλει κάποιος, Αυστραλία κλπ. Έτσι. Είναι 144 χώρες προς το παρόν όσες έχουν προσχωρήσει σε αυτή τη σύμβαση. Έτσι. Και μετά ακολουθείται η διαδικασία της κάθε χώρας. Για το ευρωπαϊκό δίπλωμα ακολουθείται η διαδικασία, όπως είπαμε, του Ευρωπαϊκού Γραφείου. Έτσι. Αν πάει στο Αμερικάνικο, ακολουθείται η διαδικασία του Αμερικάνικου Γραφείου. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ πολύ προς το παρόν. Θα με